Κοίτα, θα πρέπει να σου μιλήσω για λίγο. Συζητάω, συγγνώμη για όλα όσα έκανα. Δεν ξέρω τι έκανα, αλλά γιατί δεν μου μιλάς? Θέλω να μάθω το λόγο. Μπορώ? Σε παρακαλώ, θέλω να μάθω το λόγο. Δεν ξέρω γιατί με αποφεύγεις τόσο πολύ. Μήπως βρωμάω κλανιά ή τίποτα τέτοιο? Δεν σου αρέσω πια? Δεν σου αρέσει η μερίδια? Η αλήθεια είναι ότι... Έλα, ηρέμησε. Όλα θα πάνε καλά. Σκοτώ θα πάνε. Ναι, όλα μια χαρά θα πάνε. Μη στεναχωριέσαι. Δεν ξέρω τι έγινε, αλλά μη στεναχωριέσαι. Δεν έχει αξία πλέον, κορίτσια. Έλα, τώρα έχει. Δεν έχει αξία να κάθομαι και να κλάνω. Έχει για μας αξία. Ναι. Ακόμα και για μένα. Και για αυτήν. Για μένα όμως δεν έχει καθόλου αξία για να κλάνω, καταλάβατε? Άντε τώρα, φεύγω από εδώ. Πρέπει να ερχόμαστε κι εμείς. Δεν έπρεπε να κάτσω και να ασχοληθώ με αυτήν, να είναι πάρα πολύ χαζή. Ποια ρε? Κοίτα, έρχονται. Αχ, κάτσε, έρχονται. Θα σου κάνω τις αρδιάφορες. Και που λες, α, να τα κορίτσια. Τι θέλετε εδώ δηλαδή? Θέλω να σου ζητήσουμε συγγνώμη. Συγγνώμη για ποιο? Ποιο πράγμα, κοπέλες? Τι σε νοιάζει εσένα? Τι, είπες κάτι για το φίλο μου? Άστο. Σε πειράζει τόσο που κλάνω? Ναι. Αν με πειράζει? Ναι. Και βέβαια με πειράζει. Ακόμα και η δικιά μου και αυτή που αγαπώ κλάνει. Και δεν είναι ότι καλύτερο. Εσείς άντε φύγετε μπροστά μου. Βρωμάτε.